Κώστας Αξελός, χωρίς γιατί, χωρίς επειδή. Από μαγνητοφώνηση επιμέλεια, Κωνσταντίνος Σύρμος. Κεφάλαιο: η πλανητική εποχή. Προτείνεται στα βιβλία μου μια νέα γλώσσα, αλλά με τις ίδιες λέξεις. Δεν πρόκειται να φτιάξουμε τεχνητά μια νέα γλώσσα σε καμιά από τις υπάρχουσες γλώσσες ή να δημιουργήσουμε μια καινούρια ακόμα τεχνητή, αλλά με τις τετρισμένες λέξεις μιας γλώσσας που έχει φθαρεί ως εκεί που δεν παίρνει, να ξαναδούμε τον παλμό των λέξεων, τον αρχικό παλμό που είχαν, και να μιλήσουμε με αυτές. Με αυτές τις λέξεις είμαστε σε ένα διάλογο. Δεν είμαστε ούτε αυτοί που τις ορίζουμε, ούτε είναι αυτές που αυτοκαθορίζονται. Μέσα από τον διάλογο ανθρώπου και λέξης επιτελείται ένα ορισμένο στοχαστικό έργο. Η πλανητική σκέψη για την οποία μιλάω ή η πλανητική εποχή πρέπει να εννοηθεί όχι απλώς σφαιρικά, ότι αφορά όλον τον πλανήτη, όχι μόνο επίπεδα, ότι επιπεδώνει τα πάντα, τα βάζει όλα στο ίδιο πλάνο, όχι μόνο προγραμματικά, ότι βάζει επίσης πλάνα στην οικονομία και στην κοινωνία, αλλά σαν κάτι που πλανάται. Στα αρχαία ελληνικά μιλάμε για τους πλανήτες παύλα αστέρες. Είναι αστέρες που έχουν μια τροχιά, αλλά περιπλανούνται στο χωροχρονικό διάστημα του όλου. Με αυτή την έννοια λοιπόν μεταχειρίζομαι το πλανητικό, όχι τόσο με την καθημερινή έννοια, όσο με του πλάνητος αστέρα, που γίνηκε η γη μας. Η μεταμόρφωση προς την πλανητική σκέψη ίσως ήδη έχει αρχίσει. Λέω συσσαγωγικά ίσως ήδη. Ίσως έχουν εμφανιστεί κρούσματα εδώ και εκεί μιας ορισμένης μεταμόρφωσης. Η μεταμόρφωση δεν μπορεί να είναι ένα πρόγραμμα, μια θεληματική δήλωση που να λέει ο άνθρωπος πρέπει να γίνει τούτο ή εκείνο. Αυτό που βλέπουμε, άμα το κοιτάμε στοχαστικά και άμα κάνουμε την εμπειρία του έμπρακτα, είναι ότι ο παραδοσιακός άνθρωπος, θα έλεγα από την εποχή του Νεάντερταλ περίπου ως τα μέσα του 20ου αιώνα, δεν είναι πια ο άνθρωπος. Αλλά μπαίνουμε σε μια εποχή που ο άνθρωπος και συνθλίβεται και αποτελεί τμήμα του όλου. Αυτήν ακριβώς την εποχή την ονομάζω πλανητική. Κεφάλαιο: η περιπλάνηση. Βλέπω την ιστορία της ανθρωπότητας όχι σαν ιστορία της αποκαλυπτόμενης αλήθειας, όπως την έβλεπε ακόμα ο Χέγγελ, αλλά σαν μια ιστορία της περιπλάνησης. Από ένα σταθμό της περιπλάνησης πάμε στον άλλο σταθμό της περιπλάνησης. Αλλά μέσα από την λέξη την ίδια, περιπλάνηση, πρέπει να δούμε πια ότι η λέξη αλήθεια έχει μπει σε εισαγωγικά ή σε παρενθέσεις. Δεν βρισκόμαστε μπροστά στην πλάνη της αλήθειας, που θα σήμαινε ότι είμαστε τρελοί ή πως δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε, αλλά με μια αφάνταστη συνέπεια μέσα από όλες τις συνέπειες. Μια φράση που άρχισε από τον Ηράκλειτο με τον λόγο και με το νοήν του Παρμενίδη, που πέρασε μέσα από τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη, τον Αυγουστίνο και τον Θωμά τον Ακινάτη, τον Ντεκάρτ, τον Χέγγελ, τον Μάρξ, τον Νίτσε, εμφανίζεται όχι ως ιστορία της προείουσας αλήθειας, ούτε καν ως η ιστορία της προείουσας πλάνης,
αλλά ως η ιστορία της περιπλάνησης. Ότι η περιπλάνηση είναι η μοίρα του ανθρώπου. Μοίρα από την οποία δεν είναι άμυρος όσο και της λεγόμενης παγκόσμιας ιστορίας. Έχουμε την συνήθεια να υποτάσσουμε ό,τι εμφανίζεται το σχετικά καινούριο σε παλιές έννοιες. Ο Μάρξ ήδη παρατηρούσε ότι οι επαναστάσεις βάζανε ρούχα παλαιότερων καιρών. Μια και επιμένει τόσο πολύ, τόσο στενόψυχα, τόσο βλακωδώς θα έλεγα, η ανθρωπότητα στην ανιούσα πορεία της. Στην έννοια μιας ανιούσας πορείας, αντιθέτω, όχι αρνητικά αλλά θετικά, μια περιπλάνηση, που είναι γόνιμη όσο και αν γίνεται μέσα στην έρημη χώρα. Μας οδηγεί προς κάτι που δεν μπορούμε να ξέρουμε, παρόλα μας τα μηχανήματα που προσπαθούν να βάλουν πλάνα. Κεφάλαιο: το παιχνίδι. Το παιχνίδι δεν είναι απλώς το ανθρώπινο παιχνίδι που παίζουν τα παιδιά. Δεν είναι απλώς το φούτμπολ ή το ερωτικό παιχνίδι. Δεν είναι καν το πολιτικό παιχνίδι, όσο και να ευθύνεται. Παιχνίδι σημαίνει ότι ο κόσμος δεν έχει ένα νόημα που να του είναι εξωτερικό. Δεν υπακούει σε κανόνες που του έχουν θέση. Αλλά όλοι οι κανόνες, όλα τα νοήματα και όλες οι αφέλειες λαβαίνουν χώρα μέσα στον κόσμο. Ο οποίος κόσμος δεν υπάρχει λόγω φύσης, Θεού, ανθρώπου ή κάτι άλλο. Αλλά αυτό εξελίσσεται σαν παιχνίδι. Δεν έχουμε δηλαδή πια ύπατο αρμοστή. Και ζούμε και μας μένει να σκεφτούμε τον κόσμο όχι πια σαν νόημα, όχι πια σαν κάτι το ανόητο, όπως ήταν της μόδας στα μέσα του αιώνα, αλλά σαν παιχνίδι που ξεδιπλώνεται, χωρίς γιατί, χωρίς επειδή. Εμείς οι μοντέρνοι, δηλαδή οι κουρασμένοι κάπως, χωρίσαμε την τύχη από την αναγκαιότητα. Για τους αρχαίους Έλληνες, ας πάρουμε για παράδειγμα την τραγωδία, τύχη και ανάγκη πάνε μαζί. Η τύχη είναι η στιγμιαία έκφραση της αναγκαιότητας και η αναγκαιότητα ήδη εκφράζεται σε συντυχίες. Με αυτήν την έννοια λοιπόν, τις λέξεις κλειδιά σαν πλανητική σκέψη, πλανητική εποχή, παιχνίδι του κόσμου, δεν τις υποτάσσω ούτε στην τύχη ούτε στην αναγκαιότητα. Γιατί η ερμηνεία των πραγμάτων και των ανθρώπων ως προϊόν της αναγκαιότητας ή ως προϊόν της τύχης είναι μια δευτερογενής ή τριτογενής ερμηνεία που δεν έχει και πολύ σημασία. Κεφάλαιο: το διαρκές τέλος. Δεν αρνούμε τις όλες έννοιες ή κατηγορίες της φιλοσοφίας στη λογική τους έννοια, αλλά τις εντάσσω σε ένα ανοιχτό πλαίσιο όπου φαίνονται όλες διασπασμένες, όπου εξασκούν ακόμα μια κυριαρχία, αλλά μια κυριαρχία σπασμένη. Η παγκόσμια ιστορία από τότε που τη σκέφτηκαν σαν τέτοια ήταν η ιστορία του νοήματος. Ο άνθρωπος βάδιζε προς ένα σκοπό, καλό ή κακό. Η κοινωνία το ίδιο. Απέναντι σε αυτές τις αφελείς, όσο και αν υπήρξαν κάποια στιγμή μεγαλοφυείς, αφελείς απαντήσεις, αντιτάσσω το τέλος των τελειοποιημένων ενιών, το τέλος του προγραμματισμένου ανθρώπου, το τέλος της συστηματικής φιλοσοφίας, τέτοια όπως αναπτύχθηκε. Μόνο που αυτό το τέλος που το βλέπουμε πάντα με πανικό, το βλέπω σε μια αίθουσα όταν μιλάω, οι άνθρωποι συγχύζονται, τρομάζουν. Αυτό το τέλος θα κρατήσει χιλιεταιρίδες ολόκληρες, ως ότου
να εξαντλήσει όλα τα προηγούμενα μηνύματα, ωσότου φτάσει σε μια κατάσταση όπου θα μπορεί να ξεπηδήσει μια σκέψη, την οποία προσπαθώ να προβλέψω και να επεξεργαστώ. Ένα τέλος με την έννοια ότι δεν εμφανίζεται τίποτα το ριζικά καινούριο. Ό,τι γεγονότα κι αν γίνουν στη Ρωσία ή, όπως θα λέγαμε πριν λίγα χρόνια, στη Σοβιετική Ρωσία, στα 1000 επόμενα χρόνια, βρίσκονται ήδη καταγεγραμμένα στα καταστατικά της Γαλλικής Επανάστασης. Με αυτήν την έννοια εννοώ το τέλος της πολιτικής. Αναβιώνει παλαιά σχήματα, θα διαρκέσει χιλιετηρίδες με τη μικρή της πάλη ανάμεσα στην αριστερά, τη δεξιά, το κέντρο, την άκρα δεξιά, την άκρα αριστερά. Δεν θα μπορέσει να δημιουργήσει τίποτα το ριζικά καινούριο και υπογραμμίζω το ριζικά. Θα είναι απλώς μετατροπές της Γαλλικής Επανάστασης και του βασικού ζεύγους που συγκροτεί όλη τη Γαλλική Επανάσταση. Την Επανάσταση δηλαδή του Ροβεσπιέρου και την ανόρθωση του Ναπολέοντα. Θα έλεγα ότι οι άνθρωποι θα έπρεπε να τρομάζουν ακόμα πιο πολύ. Προς το παρόν, ανάμεσα από την εργασία και τους τρόπους διασκέδασης που λέμε, δεν το αντιμετωπίζουν. Θα έπρεπε. Από πού έρχεται αυτό το κέλευσμα του θα έπρεπε? Η πηγή του μένει ανοιχτή και επιβάλλεται απλώς σε μερικούς στοχαστές και ποιητές. Θα έπρεπε λοιπόν οι άνθρωποι να συγκλονιστούν ως τα μύχια και να ζήσουν ως το τέλος, αυτό το τέλος τους, για να μπορέσει μετά από μια καμπή ο κυρίαρχος αυτός δρόμος που πάει από τους Αιγύπτιους ως τον Μεσοπόλεμο να πάρει μια στροφή. Το ποια θα είναι αυτή η στροφή δεν μπορούμε παρά να την προβλέψουμε και να την προδούμε. Πολύ αχνά όμως και μη κολλώντας στις λέξεις με τα παλαιότερα τους νοήματα, αλλά βλέποντας τι νεότερο περιέχουν. Παλιά υπήρχαν κλειστά συστήματα, μερικές φορές και με ορισμένα ανοίγματα. Λέγανε στον άνθρωπο σχεδόν πως πρέπει να γεννιέται, να βαπτίζεται, πως πρέπει να συνουσιάζεται, πως πρέπει να κάνει οικογένεια, πως πρέπει να πεθάνει, πως θα είναι η μετέπειτα ζωή. Όλα αυτά τα θεωρώ παραμύθια για μικρά παιδιά που έπαιξαν όμως έναν παγκόσμιο ρόλο. Τον παγκόσμιο τους ρόλο δεν τον αμφισβητώ. Βάζω όμως μπροστά σε όλες αυτές τις στιγμές ένα ερωτηματικό και προσπαθώ να μιλήσω μια γλώσσα που δεν κατανομάζει το πράγμα καθυλώνοντάς το. Δεν μπορεί να πει κανείς είναι δικό μου το ποτήρι, δική μου η γυναίκα μου, δική μου η πατρίδα μου ή πιο κοντά μου δική μου η σκέψη μου. Η σκέψη μου δεν είναι δική μου και αυτό δεν είναι ούτε καν προφητεία. Ο Ρεμπό ήδη είχε γράψει. Είχε πει το εγώ είναι ένας άλλος. Είναι κάτι άλλο που μας διαπερνάει. Είναι το αυτό που δεν υπακούει πια στους παλιούς προσδιορισμούς. Κεφάλαιο το εγώ και το μου. Χρειάζεται να δείξουμε πιο πολύ απλότητα. Αλλιώς υπομένω να ξεπεράσουμε τη θετικότητα και την ιδιοκτησία. Ο άνθρωπος λέει εγώ θέλω. Δεν είναι το εγώ που θέλει, αλλά κάτι που διαπερνάει το εγώ και το κάνει να θέλει. Ο άνθρωπος λέει το τάδε πράγμα είναι δικό μου. Το τάδε πράγμα δεν είναι δικό μας,
Εμείς περισσότερο είμαστε υπόθεση του πράγματος. Χαμογελάω πάντα ειρωνικά άμα βλέπω να γράφονται σε εφημερίδες, σε περιοδικά, σε σοβαρότατα φιλοσοφικά συγγράμματα ότι ο άνθρωπος πρέπει να κυριαρχήσει της τεχνικής. Αυτό είναι μια καθαρή ανοησία. Η τεχνική δεν είναι ιδιοκτησία του ανθρώπου. Η τεχνική διαπερνάει τον άνθρωπο. Τον οδηγεί και αυτή προς ένα ορισμένο άνοιγμα και δεν είναι κτήμα του. Ότι, δηλαδή, το κτητικό που κυριάρχησε ως τα τώρα και δηλώνεται με τη σύντομη λέξη «μου», σπάει σε 1000 κομμάτια και μας κάνει να βρισκόμαστε μπροστά σε μια ολότητα, που είναι ολότητα, παύλα σύνολο αποσπασματικότητας και σύγχρονα το τίποτα και το μηδέν. Ο κόσμος ο ίδιος, όταν λέω κόσμος δεν εννοώ το εδώ, το σύνολο του φυσικού κόσμου και του ιστορικο-κοινωνικού, δεν έχει γιατί, δεν έχει επειδή. Οι μεγάλοι στοχαστές, τουλάχιστον από τον Πλάτωνα και πέρα, του έθεσαν θεμέλια. Είπαν θεμέλιο του όντως είναι η ιδέα, η ενέργεια στον Αριστοτέλη, ο Θεός στους χριστιανούς, το εγώ στους μοντέρνους. Εγώ λέω ότι όλα αυτά δεν έχουν σκοπό, χωρίς αυτό πάλι να σημαίνει πως είναι άσχετα ή άσκοπα. Ξετυλίγονται χωρίς γιατί και χωρίς επειδή. Αυτό είναι ακριβώς ένα άνοιγμα που μας επιτρέπει να σκεφτούμε και να δράσουμε με έναν τρόπο που δεν τον εγκλωβίζει η παραδοσιακή, μεταφυσική, παύλα λογική, παύλα ηθική. Η σκέψη που κατά καιρούς με επισκέπτεται θα έλεγα ότι δεν θέτει αυτά τα όρια. Δημιουργεί άλλου τύπου φιλικές σχέσεις, άλλου τύπου ερωτικές σχέσεις. Επί χρόνια και χρόνια που δίδαξα φιλοσοφία στο Παρισινό Πανεπιστήμιο, δεν βαθμολογούσα εγώ τους φοιτητές μου. Τους έβαζα να αυτοβαθμολογούνται. Σε οποιαδήποτε ερωτική ή φιλική σχέση δεν θα πω ποτέ η φίλη μου, η γυναίκα μου. Αφήνω ίσα ίσα να ανοιχτεί η σχέση προς αυτόν τον ανοιχτό χώρο-χρόνο, χωρίς γιατί και χωρίς επειδή. Θα μου πείτε για το τίποτα? Αν μου πείτε για το τίποτα θα πω για το όλον. Αν μου πείτε για το όλον θα πω για το τίποτα. Είναι υπόθεση του κάθε ανθρώπου το πώς να απαγκιστρωθεί από ό,τι έχει γίνει ασφικτικό και πώς να ανοιχτεί στο άνοιγμα. Ο λεγόμενος στοχαστής, ο τίτλος ήδη είναι πομπόδης, δεν μπορεί να χαράξει τους δρόμους. Ανήκει στα 6 δισεκατομμύρια ανθρώπων. Να δουν οι ίδιοι αν θα ζήσουν χιλιάδες χρόνια σε μια βασική αποβλάκωση ή αν θα αφήσουν ανοιχτό ένα χώρο χρόνο που και που να εμφανίζονται ποιητικά και στοχαστικά μετέωρα ή να λαμβάνουν χώρο ποιητικές πράξεις.